Τράβει εκεί τον πήγαινε, εκεί τον τράβει. Η μπέλα θα το κάνει. Επίσης, να, εκεί. Έλα, ζωντανός είναι, ζωντανός είναι, ζωντανός είναι. Να. Τι εργαλειάρες έχουμε, φιλαράκι μου. Φιλαράκι μου, καλό μου, έλα, όρμα του. Γρήγορα φίλε, γρήγορα. Γρήγορα φίλε, γρήγορα, μπράβο στα σκυλιά, μπράβο στους ρε. Μπράβο τους. Έλα. Μπράβο φίλε. Πολύ καλός. Μπράβο. Μπράβο φιλαράκι μου, έλα. Αυτός ήτανε. Α, τι να του πω, άστον τον άνθρωπο ρε. Μπράβο, μπράβο! Έπεσε, το Ευαγγέλη έπεσε, τέλος! Άρα κάτσε να τους κοροϊδεύεις. Δεν παίζεσαι. Τέλος. Μεγάλος, έλα. Πολύ μεγάλος. Να κάνουμε το αφιέρωμα. Να βλέπεις το φιλαράκι σου, δεν βλέπεις. Να το μέσα. Έλα. Σε παραδέχομαι φίλε. Τηλέφωνο να παίρνει. Ωραίος. Πολύ καλός. Έλα ρε, το πήρε, εντάξει. Μπράβο. Έγινε. Καλός, ναι, καλός άλλος. Έχει 3-3,5. Να το μέσα. Έλα σε βγάλουμε.